Στην Crypto προσφέρουμε τεχνολογικές λύσεις που μετατρέπουν κάθε σπίτι ή διαμέρισμα σε πιο αποδοτικό, πιο βολικό, πιο ασφαλές και αυξάνουν την αξία. Οι σύγχρονες πολυκατοικίες που στις μέρες μας αποτελούν αρχιτεκτονικά αριστουργήματα είναι απαραίτητη η περιμετρική περίφραξη του υποστατικού και η τοποθέτηση έξυπνων συσκευών θηροτηλεόρασης και ελέγχου πρόσβασης με αναγνώριση προσώπου, κάρτας, κωδικού ή QR code στο κάγκελο εισόδου πεζών, οχημάτων, στην κεντρική είσοδο, στην είσοδο από το χώρο στάθμευσης και προαιρετικά στις εισόδους διαμερισμάτων υπό ενοικίαση, εξασφαλίζοντας πως μόνο οι εξουσιοδοτημένοι εισέρχονται στον προαύλιο αλλά και τον εσωτερικό χώρο. Όλες οι κλήσεις από επισκέπτες εμφανίζονται στην εσωτερική οθόνη και στο κινητό των ενίκων, οι οποίοι ελέγχουν τις πόρτες εύκολα, χωρίς τηλεχειριστήρια. Έτσι, εξαλείφονται τα κενά ασφάλειας από πόρτες που μένουν ξεκλείδωτες ή χαμένα τηλεχειριστήρια, για τα οποία δεν υπάρχει ηλεκτρονικό αρχείο για το ποιος τα κατέχει και ποιος τα χρησιμοποιεί. Οι ένικοι μπορούν να εκδώσουν εύκολα από το κινητό τους δικαίωμα πρόσβασης σε επισκέπτες, συντηρητές, κυπουρούς ή ντελιβεράδες ή ακόμη σε νέους ενοικιαστές με κωδικό ή QR code και να περιορίσουν το δικαίωμα αυτό για συγκεκριμένες ημέρες και ώρες. Όποτε γίνει χρήση της πρόσβασης, ο ένικος ενημερώνεται άμεσα με φωτογραφία του ατόμου για επιβεβαίωση ότι η είσοδος γίνεται μόνο από εξουσιοδοτημένα άτομα και όχι από περιστασιακούς εργάτες που μπορεί είτε να είναι είτε να συνδέονται με εγκληματικά στοιχεία. Όλα τα παραπάνω μέτρα δεν συνεπάγονται υψηλό κόστος σε σχέση με τα παραδοσιακά συστήματα που ήδη τοποθετούνται, αφού το επιπρόσθετο κόστος είναι μικρότερο των 1.000 ευρώ. Στην Crypto σας πάμε ένα βήμα παραπέρα, αφού με επιπλέον 1.500 ευρώ περίπου το σύστημα αυτό μπορεί να αναβαθμιστεί εντός του κάθε διαμερίσματος, μετατρέποντάς το σε πλήρες έξυπνο σπίτι, προσφέροντας σας χρήσιμες βοήθειες από το πρωινό ξύπνημα έως το τέλος της ημέρας, όπως παρουσιάζονται στη συνέχεια. Το έξυπνο σύστημά μας διασφαλίζει τη δική σας άνεση, ασφάλεια και ηρεμία καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Σας ξυπνά ανοίγοντας τις κουρτίνες, ενεργοποιεί το δίκτυο Wi-Fi, ξεκινά τη μουσική στην ένταση που επιθυμείτε, ρυθμίζει τη θερμοκρασία των δωματίων, ανοίγει τη ροή παροχής νερού, ανάβει τις ηλεκτρικές συσκευές στην κουζίνα. Φεύγοντας για τη δουλειά, κλείνει τις κουρτίνες, τον κλιματισμό, την πρέσα σιδερώματος, το πλυντήριο και ενεργοποιεί το σύστημα συναγερμού. Ανοίγει την ηλεκτρική καγκελόπορτα. Σας ενημερώνει στο κινητό όπου και αν βρίσκεστε για κλήσεις από επισκέπτες. Όταν επιστρέφετε στο σπίτι, σας καλωσορίζει ανοίγοντας τα φώτα, τις κουρτίνες, τη μουσική, τον κλιματισμό και τις ηλεκτρικές συσκευές. Μετατρέπει το σπίτι σε ένα ήρεμο περιβάλλον επιλέγοντας τη σκηνή ηρεμίας. Όταν πάτε για ύπνο, κλείνει όλες τις συσκευές που δεν επιθυμείτε να λειτουργούν και οπλίζει το συναγερμό. Αυτή είναι η δική μας έξυπνη λύση σε προσιτές τιμές για όλους.